Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Ευχαριστώ την κυρία Κοσμίδη για τα τιμητικά της λόγια στο πρόσωπό μου και ανταποδίδω κι εγώ. Ξέρετε πόσο σας εκτιμώ και πόσο σας θαυμάζω και είμαι ευτυχής που δουλεύω κοντά σας. Να σας καλημερίσω όλους. Ελπίζω η μερίδα μας να είναι επιτυχής, να την απολαύσουμε και να επωφεληθούμε από τα θέματα που θα αναπτυχθούν, τα οποία νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικά. Το θέμα μου είναι η ιδιωτεροπαινία, όπως είπε η κυρία Σταμουλακάτου, με την οποία έχω συνεργαστεί επί σειρά ετών στο νοσοκομείο Παίδων. Είναι πολύ εκτεταμένο. Εγώ θα αναφερθώ σε συγκεκριμένα πεδία αυτού του θέματος. Οι πιο πολλοί από εμάς είναι πιο πολύ εξοικειωμένοι με την ιδιωτεροπαινία, μετά από χημειοθεραπεία, την ιδιωτεροπαινία στα νεοπλασματικά νοσήματα. Εγώ θα αναφερθώ σε αυτό το κομμάτι. Θα αναφερθώ στην συγγενή ιδιωτεροπαινία, στην αυτοάνωση ιδιωτεροπαινία, τόσο της νεογνικής, όσο της βρεφικής και της παιδικής ηλικίας. Να ξεκινήσουμε από το πολυμορφοπύρινο, από το ουδετερόφυλλο, το οποίο πάσχει και το οποίο τόσο ο αριθμός όσο και η λειτουργικότητά του, όταν είναι επηρεασμένα, μπορεί να δημιουργήσουν την ουδετεροπαινία. Ξέρουμε ότι το ουδετερόφυλλο παράγεται από το μυελό των οστών, από τα αρχαίγωνα αιμοπυτικά κύτταρα. Ο μυελός των οστών, όπως όλοι μας γνωρίζουμε, είναι ένα τρισδιάστατο πλέγμα μέσα στις νησίδες του οποίου βρίσκονται, πολλαπλασιάζονται και διαφοροποιούνται όλες οι αιμοποιητικές κυταρικές προβαθμίδες, οι οποίες δίνουν τη γένεση όλων των κυτάρων του περιφερικού αίματος. Τα πολυμορφοπύρινα, τα ουδετερόφυλλα λευκοκύτταρα, είναι τα περισσότερα από τα λευκοκύτταρα του αίματος μας. Αποτελούνται από 2 με 3 πυρήνες, οι οποίοι συγκρατούνται μεταξύ τους με νημάτια χρωματίνης, καθώς επίσης φέρουν στο πρωτοκυταρόπλασμά τους και πολλά ουδετερόφυλλα κοκκία. Όλη η κυκλοφορούσα δεξαμενή των ουδετεροφύλων διακρίνεται στην περιθωριακή δεξαμενή, δηλαδή αυτά τα ουδετερόφυλλα τα οποία είναι κολλημένα στα τυχώματα των αγκείων, και στην κυκλοφορούσα δεξαμενή, που αντιπροσωπεύει τα ουδετερόφυλλα που κυκλοφορούν στο αίμα μας και που τα βλέπουμε σε μία απλή γενική αίματος. Μέσα στο μυελό των οστών, στη μυελική δεξαμενή, το αρχαίγωνο αιμοπυτικό κύτταρο υφίσταται πολλές κυταρικές διαιρέσεις, διαφοροποιείται, οριμάζει και αποτελεί εδώ τη μυτωτική δεξαμενή, που είναι η μυελοβλάστη, τα προμυελοκύτταρα, τα μυελοκύτταρα, και μετά έχουμε την μεταμυτωτική δεξαμενή, που είναι τα ραβδοπύρινα και τα πολυμορφοπύρινα. Σημαντική εκτός της περιθωριακής, της κυκλοφορούσας δεξαμενής, είναι και η δεξαμενή των πολυμορφοπυρήνων που μεταναστεύουν στους ιστούς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, τη δυνατότητα έχει ο οργανισμός σε κάθε λίμωξη να αθροίζει, να προσελκύει ουδετερόφυλλα στην αιστεία της φλεγμονής για να αντιμετωπίσει τη λίμωξη. Ένα πολύ μικρό ποσοστό ουδετεροφύλων βρίσκεται στην κυκλοφορία, μόνο το 5%, και το υπόλοιπο 95% βρίσκεται μέσα στη μυελική δεξαμενή. Τώρα, η πιο καλή, νομίζω, ταξινόμηση της ουδετεροπαινίας είναι ανάλογα με την ηλικία του παιδιού. Βλέπουμε ότι κατά τη γέννηση ο αριθμός τόσο των λευκοκυτάρων όσο και των πολυμορφοπυρήνων είναι αυξημένος, όμως μέσα στο πρώτο έτος ο αριθμός αυτός πέφτει κάτω του 31% και υπερέχουν τα λευκοκύτταρα, και μετά την ηλικία των 6, 7 ετών, 10 ετών, ο τύπος της γενικής αίματος είναι πολυμορφοπυρηνικός. Τα πολυμορφοπύρηνα είναι γύρω στο 55% και είναι ίδιος με τον τύπο του ενήλικα. Τα ουδετερόφυλλα στην περιφέρεια ζουν 5 με 135 ώρες και είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι σε όλη τη διαδικασία
του πολλαπλασιασμού, της διαφοροποίησης και της ορίμανσης των ουδετεροφύλων, μπορεί να έχουμε διακοπή, δηλαδή να έχουμε ένα επαρκή παραγωγή ή να έχουμε ένα κράτημα, ένα maturation arrest, όπως λέγεται στη διεθνή βιβλιογραφία, είτε στο στάδιο του προμυελοκυτάρου είτε του μυελοκυτάρου, όπως συμβαίνει σε πολλές ουδετεροπενίες, ή να έχουμε καταστροφή των ουδετεροφύλων, όταν πια είμαστε στο περιφερικό αίμα, λόγω αυτοάνωσων μηχανισμών. Ως ουδετεροπενία ορίζουμε τη μείωση του απολύτου αριθμού των ουδετεροφύλων κάτω από 1500, για τα βρέφη είναι λίγο λιγότερο, και οι μηχανισμοί της ουδετεροπενίας συνίστανται στο ότι μπορεί να έχουμε ελαττωμένη παραγωγή, να έχουμε ανεπαρκή ορίμανση των προβαθμίδων της κοκκιόδους σειράς, όπως έχουμε στη συγγενή ουδετεροπενία, να μην έχουμε αποδοτική μυελοποίηση, όπως έχουμε σε έλλειψη διατροφικών παραγόντων, να έχουμε καθήλωση των ουδετεροφύλων στα τειχώματα των αγγείων ή να έχουμε αυξημένες ανάγκες και αυξημένη κατανάλωση, όπως έχουμε σε μία λίμωξη σε μια χρόνια φλεγμονή, ή να έχουμε μία αυξημένη καταστροφή, όπως παρατηρούμε στην αυτοάνωση ουδετεροπενία. Η ουδετεροπενία μπορεί να είναι ήπια, όταν έχουμε 1.000 με 1.500 λευκά, που εκεί συνήθως δεν υπάρχει. Ο κίνδυνος φλεγμονής είναι ελάχιστος, ο κίνδυνος λίμωξης. Έχουμε τη μέτρια 500 με 1.000 και τη σοβαρή και την πολύ σοβαρή, τη βαριά και την πολύ βαριά ουδετεροπενία, κάτω από 500 και κάτω από 200, που είναι πλέον ακοκοκυταρεμία, που εκεί είναι πολύ σοβαρός ο κίνδυνος να αναπτύξει το άτομο μία ουδετεροπενία. Κατά την νεογνική ηλικία, συνήθις αιτία είναι οι λοιμώξεις. Επίσης, η υπέρθεση της μητέρας, η φαρμακοτοξικότητα της μητέρας, η παραγωγή μητρικών αντισωμάτων, όπως και διάφορες γενετικές διαταραχές, όπως είναι η κυκλική ουδετεροπενία και διάφορα σύνδρομα. Κατά την βραχυϊκή και παιδική ηλικία, και πάλι οι λοιμώξεις είναι ένα συχνό έμβρημα. Επίσης, πολύ συχνή είναι η αυτοάνωση ουδετεροπενία. Τα νεοπλάσματα που δημιουργούν μυελική δίθηση και αυτοάνωσες δευτεροπαθείς διαταραχές, καθώς επίσης σπάνιες είναι οι γενετικές ουδετεροπενίες, η μεγαλοβλαστική αναιμία και η έλλειψη του χαλκού. Στους ενήλικες, κυρίως η αιτία της ουδετεροπενίας είναι οι λοιμώξεις, οι κακοήθειες και διάφορες διατροφικές ελλείψεις. Και ξεκινάμε με την ουδετεροπενία της προαιρότητας, η οποία μπορεί να οφείλεται σε υπέρταση και προεκλαμψία της μητέρας, οπότε έχουμε μειωμένη αιματική ροή στον πλακούντα, με αποτέλεσμα να έχουμε ανεπαρκή παραγωγή ουδετεροφύλων από το μυελό των οστών. Είναι πολυπαραγοντιακής αιτιολογίας η σύψη που μπορεί να συμβεί στον νεογνώ, και κατά τη σύψη σαφώς έχουμε αυξημένη παραγωγή ουδετεροφύλων, λόγω του ότι έχουμε αυξημένη κατανάλωση και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μία εξάντληση της μυελικής δεξαμενής. Συνήθως είναι αναστρέψιμη βλάβη, αλλά όταν συνδυάζεται με πολυοργανική ανεπάρκεια μπορεί να αργήσει να ανακάμψει το νεογνώ από το πρόβλημα. Μπορεί να έχουμε καθυστερημένη ουδετεροφυλική απάντηση στη λίμωξη, λόγω μειωμένου πολλαπλασιασμού των αιματικών προβαθμίδων της μυελικής δεξαμενής, και η θεραπευτική προσπέλαση σε αυτή την περίπτωση είναι να αντιμετωπίζουμε την λίμωξη με τα αντιβιωτικά και προφανώς, αν τα ουδετερόφυλλα είναι κάτω από 500, να χορηγήσουμε αυξητικό παράγοντα. Η χορήγηση ουδετεροφύλλων, όπως και ανισοσφαιρινών, είναι αμφιλεγόμενη. Η ουδετεροπενία των τελειόμηνων νεογνών διακρίνεται σε αλλοάνωση, ισοάνωση και αυτοάνωση. Η αλλοάνωση είναι λιγότερο συχνή, αποδίδεται σε ασυμβατότητα των εμβριομητρικών αντιγόνων και των ουδετεροφύλων του νεογνού. Τα συχνότερα προσβαλλόμενα αντιγόνα είναι τα human neutrophils antigen, όλα αυτά που βλέπετε, αυτή την οικογένεια των αντιγόνων.
μπορεί να προκαλέσουν σοβαρές επιπτώσεις με λοιμώξεις, βακτηριαμία και σοβαρές λοιμώξεις μηνυγκίτιδα. Τα αλλοσώματα, τα αλλοαντισώματα υποχωρούν αυτόματα μέσα σε 6 εβδομάδες, αλλά μπορεί να κρατήσουν και πέρα των 6 μηνών. Η υδατεροπαινία είναι αποτέλεσμα αθρώας καταστροφής των υδατεροφύλων στο σπλήνα, στο ύπαρ και στους πνεύμονες. Η διάγνωση γίνεται, όπως καταλαβαίνετε, με την ανίχνευση στο νερό της μητέρας των αντιουδετεροφιλικών αντισωμάτων, που υπάρχουν στα αντισώματα έναντι των αντιγόνων που υπάρχουν στα ουδετερόφυλλα του νεογνού, που μπορεί να είναι και πατρικά αντιγόνα, τα οποία έχει κληρονομήσει από τον πατέρα του. Η ουδετεροπαινία είναι παροδική και η χορήγηση παράγοντα δεν συστήνεται. Η ισοάνωση είναι παρόμοια με τις δύο αναφερόμενες, τις προηγούμενες αναφερόμενες ουδετεροπαινίες. Αποδίδεται στην διαπλακουδιακή μεταφορά προϋπαρχόντων IgG αντισωμάτων στη μητέρα με ουδετεροπαινία ή αναπάρκεια στον υποδοχέα του FCCR. Αν ξέρουμε ότι η μητέρα είναι ουδετεροπαινική, με το που γεννιέται το παιδί θα πρέπει να γίνει μέτρηση των ουδετεροφύλων του νεογνού. Η θεραπεία είναι όπως και στις προηγούμενες περιπτώσεις. Πάμε στην αυτοάνωση ουδετεροπαινία, η οποία είναι αγνώστου αιτιολογίας, συνδέεται με ανάπτυξη ειδικών αντιουδετεροφιλικών αυτοαντισωμάτων. Τα αντιγόνα είναι ίδια με τα προαραφερόμενα. Δεν ανιχνεύονται αυτοαντισώματα στον ορό της μητέρας και πιθανολογείται πυροδότηση λόγω ιώσεων ή περιβαλλοντιακών αντιγόνων. Εμφανίζεται στα 2 πρώτα χρόνια της ζωής. Έχουμε αυτόματες υφέσεις στο 90%. Αποτελεί τη συχνότερη ουδετεροπαινία των παιδιών. Θα πρέπει να γίνεται κλινική εκτίμηση για λοιμώξεις και πυρετούς και αν έχουμε λοίμωξη ή πυρετό, μπορεί να χορηγήσουμε παράγοντα σε μικρές δόσεις. Ή αν έχουμε υποτροπιάζουσες λοιμώξεις και πυρετούς και πολυμορφοπύρινα κάτω από 500, εκεί χρειάζεται να χορηγήσουμε παράγοντα. Δεν συνιστάται προφυλακτική χορήγηση κορτικοειδών, ανοσοσφαιρίνης και αντιβιωτικών. Η ανίχνευση των ουδετεροφιλικών αντισωμάτων γίνεται με τις τεχνικές της συγκόλλησης, που είναι GAT, ή του ανοσοφθορισμού, που είναι GIFT. Μέχρι πρότινος στέλνουμε στην Κρήτη, στην κυρία Παπαδάκη, στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, την ανίχνευση αυτών των αντισωμάτων. Πρόσφατα πήρα μία ειδοποίηση από την κυρία Παπαδάκη ότι πλέον το εργαστήριο δεν θα μας εξυπηρετεί και μας συνέστησε συνεργαζόμενο εργαστήριο στο Κίνησεν της Γερμανίας. Τώρα υπάρχουν εντοπισμένες γενετικές διαταραφικές. Με την πρόοδο που έχει γίνει τελευταία στο σήκωση του DNA, έχουν ανιχνευτεί γονίδια, μεταλλάξεις γονιδίων, που συνδέονται συγκεκριμένα με ορισμένες ουδετεροπαινίες. Έτσι έχουμε την Ελέιν ουδετεροπαινία, όπως τις αποκαλούν, είναι διάφορες νοσολογικές οντότητες και κυρίως τις κατατάσσει έτσι ο Ντέιλο, ο οποίος έχει μεγάλη εμπειρία, 40 χρόνια και, στις ουδετεροπαινίες. Είναι η HAX ουδετεροπαινία, η G6PC3. Η έκφραση του γονιδίου Ελέιν συμβαίνει μόνο στα ουδετερόφυλλα και στα μονοπύρινα. Είναι μια διαταραχή που μεταβιβάζεται με τον οφθασωματικό επικρατούντα χαρακτήρα και σε εκτερικό επίπεδο το ένζυμο ελαστάση των ουδετεροφύλων αναστέλλεται αυτή η παραγωγή του ενζύμου και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αναστέλλεται και η αντιβακτηριδιακή δράση των ουδετεροφύλων. Η ελέην ουδετεροπαινία διακρίνεται στην βαριά συγγενή ουδετεροπαινία και στην κυκλική ουδετεροπαινία. Και οι δύο αυτές ουδετεροπαινίες έχουν και σε αυτές τις δύο ουδετεροπαινίες ανιχνεύονται μεταλλάξεις του ελέην γονίδιου. Η βαριά συγγενής ουδετεροπαινία εμφανίζεται κυρίως στον πρώτο χρόνο της ζωής. Παρουσιάζεται υποτροπιάζων πυρετός, αποδιδόμενος είτε σε συνήθεις λοιμώξεις είτε σε σοβαρές λοιμώξεις. Αυτά τα παιδιά μπορεί να κάνουν στοματικά έλκη, μπορεί να έχουν περιπροκτικές λοιμώξεις, σοβαρές, αναπνευστικές ή
στοματικές. Κατά αυτή την οδετεροπαινία έχουμε maturation arrest, ένα κράτημα στην παραγωγή στο στάδιο του μυολοκυτάρου και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να έχουμε μια επιταχυνόμενη απόπτωση. Σε ένα 30-40% αυτών των ασθενών μπορεί να μην βρίσκουμε, να μην ανοιχνεύουμε τις μεταλλάξεις στο ελαίνη γονίδιο. Από τη στιγμή που θα συμβούν μεταλλάξεις στον υποδοχέα του CSF, μονοσωμία 7, οι μεταλλάξεις των γονιδίων RAS και του RAN-X, αυτό είναι ένα κουδουνάκι που συμβαίνει και μας ενεργοποιεί, διότι μπορεί, είναι βέβαια απότερα συμβάντα, αλλά μπορεί να έχουμε μία εξαλλαγή σε μυελοδυσπλαστικά σύνδρομα ή λευχαιμίες. Αυτή η νοσολογική οντότητα σπάνια αυτοπεριορίζεται. Διαγιγνώσκεται, όπως είπαμε, με το sequencing του DNA, ανοιχνεύοντας τις μεταλλάξεις του γονιδίου. Όταν υπάρχουν μεταλλάξεις που βλέπετε εδώ, η G214R1151Y, καθώς και η C223TER, αυτές συνδέονται με πολύ πτωχή πρόγνωση, γιατί εξαλλάσσονται σε οξία μυελογενή λευχαιμία. Λόγω αυτού του γεγονότος, συστήνεται έλεγχος των ιδιωτεροφύλων συχνώς, μέτρηση των ιδιωτεροφύλων και ετήσια μία φορά μυελόγραμμα το χρόνο. Η χορήγηση του αυξητικού παράγοντα δεν φαίνεται μακροχρόνια, δεν φαίνεται να λύσει το πρόβλημα. Θεραπεία εκλογής είναι μεταμόσχευση αιμοπαιδευτικών κυττάρων όταν έχουμε κατάλληλο δόστη. Όταν δεν βρίσκουμε μεταλλάξεις στο ελαίνη γονίδιο και έχουμε μία κλινική εικόνα η οποία μας βάζει σε υποψίες, θα κάνουμε ένα ευρύτερο sequencing σε ένα πάνελ γονιδίων, μπορούμε να κάνουμε whole exome sequencing και να εντοπίσουμε διάφορα γονίδια και μπορούμε να συμβουλευτούμε το International Registry for Severe Chronic Neutropenia που μπορεί να μας δώσει απαντήσεις και λύσεις στα προβλήματά μας. Η μεταμόσχευση των αιμοποιητικών κυττάρων, όπως είπα και προηγουμένως, συστήνεται στους ασθενείς με πτωχή απάντηση στη χορήγηση του αυξητικού παράγοντα και σε αυτούς που χρειάζονται πάνω από 8 με 10 γάμα το κιλό ή φέρουν μεταλλάξεις σε αυτά τα γονίδια που υπάρχει αυξημένος κίνδυνος εξαλλαγής. Οι μεταλλάξεις στον αυξητικό παράγοντα, επειδή συμβαίνουν σε πολύ απότερο χρονικό διάστημα, ίσως δεν μας ενεργοποιεί αμέσως να πάμε σε μεταμόσχευση. Εδώ παραθέτω από το Blood μία μελέτη που φαίνεται ότι πόσο βοηθάει η μεταμόσχευση που δίνει, θα έλεγα, αρκετά καλό ποσοστό επιβίωσης σε αυτούς τους ασθενείς, πάνω από 80%, γιατί τελευταία έχουμε μεγάλη εξέλιξη στις μεταμοσχεύσεις, εφαρμογή σε μεγάλο φάσμα ασθενειών, με τη χρήση εναλλακτικών δοτών, με τη χρήση λιγότερο τοξικών προπαρασκευαστικών πρωτοκόλων, μειωμένης ένταση και με την καλύτερη υποστήριξη αυτών των ασθενών. Βλέπουμε εδώ ότι καλύτερα στο β διάγραμμα πολύ καλύτερα απαντούν και έχουν καλύτερη επιβίωση τα παιδιά που πήραν που μεταμοσχεύστηκαν κάτω από τα 10 χρόνια. Δεν φαίνεται να έχουν διαφορά στο D διάγραμμα. Η χρήση, ο τύπος του δότη, δηλαδή τα κάνουμε από συγγενή ή μη συγγενή, τα αποτελέσματα φαίνονται ότι είναι τα ίδια. Άλλη μία μελέτη από την Ευρωπαϊκή Ομάδα των Μεταμοσχεύσεων σε 101 ασθενείς με σοβαρή συγγενή υδατεροπαινία. Μεταμοσχεύτηκαν οι 9. Φαίνεται μια καλή overall survival, γύρω στο 70%. Τα 3 παιδιά χάθηκαν από τοξικότητα της μεταμόσχευσης. Και πάμε στην κυκλική ουδετεροπαινία, που είναι μια σπάνια διαταραχή. Χαρακτηρίζεται από διακυμάνσεις των ουδετεροφύλων και των μονοκετάρων ανά 21 μέρες συνήθως. Είναι
μπορεί να υπάρχει μια ήπια σε σοβαρή συμπτωματολογία λοιμόξεων στη φάση μηδενισμού, διότι έχουμε μηδενισμό των ουδετεροφύλων 3 με 5 μέρες και μετά ανακάμπτουν. Συνήθως παρουσιάζουν λοιμόξεις προς τρίδιο. Αξιοσημείωτο είναι ότι αυτές οι διακυμάνσεις μπορεί να διαρκέσουν και δεκαετίες. Το μεταλλαγμένο ένζυμα επηρεάζει την επιβίωση των αιμοβητικών κυταρικών προβαθμίδων, με το να αυξάνει την απόπτωση. Έχουμε μειωμένη έκφραση των μεταγραφικών παραγόντων της οικοκυώδης σειράς μέσω καταστολής των αντιστοίχων γονιδίων. Και σύμφωνα με την υπόθεση του Μάκη, έχουμε ένα παρατετωμένο maturation arrest στο πρώιμο στάδιο της διέγερσης παραγωγής των ουδετεροφύλων και το ΣΟΣ δεν προλαβαίνει δηλαδή ο μυελός να παράγει γρήγορα ουδετερόφυλλα. Οπότε έχουμε αυτό το μηδενισμό των ουδετεροφύλων και στη συνέχεια την ανάκαμψη. Η διάγνωση μπορεί να μπει με το να μετράμε 2 με 3 φορές την εβδομάδα για 6 εβδομάδες και να τα ουδετερόφυλλα και να διαπιστώσουμε αυτή την περιοδικότητα. Πιθανόν να υπάρχει και να συνυπάρχει δευτεροπαθής διακύμανση των μονοκυττάρων, συνήθως όταν έχουμε κάποια φλεγμονή. Διαπιστώνεται μοριακά με το sequencing του DNA και την ανίχνευση του γονιδίου και των μεταλλάξεών του. Μπορεί να χορηγηθεί παράγοντας μικρές δόσεις, σε όταν έχουμε σοβαρή λίμωξη, επειδή ο κίνδυνος ανάπτυξης δευτεροπαθών κακοηθειών είναι μηδενινός ανύπαρκτος, δεν συνιστάται ετήσια εξέταση του μυελού των οστών. Η ουδετεροπενία συγγενής μπορεί να συνδυάζεται και με γενετικά σύνδρομα, όπως είναι το σύνδρομο Κόστμαν, το Μπάρθ σύνδρομο, το σύνδρομο με αποθήκευση του γλυκογόνου, δεν θα επιμείνω σε αυτά τα σύνδρομα, το σύνδρομο Σβάχμαν-Ντάιμοντ, το Βίσκοτ-Όρντιτ, θα αναφερθώ στο Κόστμαν, στο Σβάχμαν-Ντάιμοντ και στο Βίσκοτ-Όρντιτ. Το Σβάχμαν-Ντάιμοντ σύνδρομο είναι μία αυτοσωματική πολυπόμενη κληρονομούμενη διαταραχή, είναι σπανιότατη, οφείλεται σε μεταλλάξεις του SBDS γονιδίου, αφορά δυσλειτουργία των ριβοσωμάτων. Μπορεί να έχουμε αυξημένη έκφραση του P53, να έχουμε κοντά τελομερή και απόπτωση των γλυκοκυττάρων. Αυτοί οι ασθενείς μπορεί να έχουν φέλλειρου του θράιου, με ανεπάρκεια της εξωκρινούς μοίρας του παγκρέατος, να έχουν στεατόρειες, σκελετικές ανομαλίες, υποτραπιάζουσες λοιμώξεις. Αρχικά προβάλλει η ουδετεροπενία, στη συνέχεια όμως μπορεί να έχουμε και προσβολή 2 ή 3 αιμοποιητικών σειρών. Έχουμε κλονικότητα του μυελού και μπορεί να εξαλλαγεί αυτή η νόσος σε μυελοδυσπλαστικό σύνδρομο ή οξία μυελογενή λευκαιμία. Γι' αυτό επιβάλλεται 3 με 4 φορές έλεγχος των ουδετεροφύλων και 1 μυελόγραμμα το χρόνο. Η αντιμετώπιση σαφώς χρειάζεται διεπιστημονική ομάδα, αιματολόγους, λοιμοξιολόγους, γαστροεντερολόγους και η μεταμόσχευση μυελού των οστών σε περίπτωση βαριάς ουδετεροπενίας ή εξαλλαγής. Αν υπάρχει διαθέσιμος κατάλληλος δόντος, είναι θεραπεία εκλογής. Το Βίσκοντ-Όλτριχ είναι μία σπάνια φιλοσύνετη κληρονομούμενη διαταραχή. Χαρακτηρίζεται από έξιμα υποτροπιάζουσες λοιμώξεις αυτοάνωσα, αυτονοσία και μικρά αιμοπετάλια. Υπάρχει ιδιαίτερη ποικιλομορφία στις εκδηλώσεις που αντανακλά την πολυμορφία και την πολλαπλή λειτουργικότητα της γος πρωτεΐνης. Έχουμε δηλαδή μία ποικίλια έκφραση των μεταλλάξεων του γονιδίου. Έχουμε αυξημένη απόπτωση και υπάρχει κίνδυνος μεγάλος εξαλλαγής. Αντιμετωπίζεται όταν εκτιμήσουμε το ανοσολογικό προφίλ του ασθενούς, θα πρέπει να γίνει έγκαιρη αντιμετώπιση, να αντιμετωπιστούν οι λοιμώξεις, χορηγείται παράγοντας και γίνεται περιοδική εξέταση του μυελού των οστών και υπάρχει μεγάλο πρόβλημα όταν έχουμε εξαλλαγή. Η μεταμόσχευση αιμοποιητικών κυττάρων είναι θεραπεία εκλογής. Βέβαια, εδώ έχουμε και τη γονιδιακή θεραπεία, αλλά από τη στιγμή που υπάρχει ένας κατάλληλος δότης, κανείς μπορεί να προχωρήσει σε μεταμόσχευση, γιατί βλέπουμε ότι τα αποτελέσματα
προσφέρουν συνολική επιβίωση πάνω από 90% και ορισμένες μελέτες αναφέρουν και 100% συνολική επιβίωση. Το σύνδρομο Κόστμαν είναι μια αυτοσωματική υπολοιπόμενη μεταβιβαζόμενη γενετική διαταραχή, αφορούν μεταλλάξεις του γονιδίου Χαξ, αφορά μυτοχονδριακή βλάβη, διαταραχή της μεταφοράς του σήματος, όπως και διαταραχή στη δομή του σκελετού του κυττάρου. Έχουμε αναπαρκή παραγωγή υδροτεροφύλων και αυξημένη απόπτωση. Έχουμε ματσιρά ισοναρές στο στάδιο του προημιλίου κυττάρου. Αυτή η ιδιωτεροπαινία μπορεί να συνοδεύεται και από μια κλινική σύνδρομη με επιληψία, ψυχοκινητική καθυστέρηση. Υπάρχει μεγάλη ποικιλομορφία στην κλινική έκφραση και υπάρχει αυξημένος κίνδυνος εξαλλαγής. Αντιμετωπίζεται με χορήγηση αυξητικού παράγοντα και μεταμόσχευση μοποιητικών κυττάρων. Τελευταία, με τις δυνατότητες που έχουμε στο σύγχυση του DNA, μπορεί να κάθε μέρα να ανοιχνεύουμε καινούργιες ιδιωτεροπαινίες, όπως βλέπετε εδώ σε αυτό το πίνακα, δεν θα επιμείνω. Να πω δύο λόγια για την έθνικη ιδιωτεροπαινία, την ιδιωτεροπαινία που παρουσιάζεται σε ειδικούς πληθυσμούς φυσιολογικούς, που με τα πολυμορφοπύρινα μεν είναι ήπια χαμηλά, δεν έχουμε ιδιαίτερο ιστορικό πολλαπλών λοιμόξεων. Αφορά κυρίως μεσογειακούς και αφρικάνικης προέλευσης πληθυσμούς και έχουμε πολυμορφισμούς στο γονίδιο DARC. Στον οδοτροπινικό ασθενή έχουμε να αντιμετωπίσουμε δύο βασικά ερωτήματα. Τον αυξημένο κίνδυνο λίμωξης λόγω της οδοτροπενίας ή αν υπάρχουν σε οδοτροπενία, υποβολή μια σοβαρή υποβόσκουσα διαταραχή που προκαλεί δευτεροπαθώς στην οδοτροπενία. Είναι πολύ σημαντικό πόσο ο ασθενής έχει τη δυνατότητα να μεταναστεύει τα πολυμορφοπύρινά του στον τόπο της φλεγμονής. Είναι πολύ σημαντική η επάρκεια της μυελικής δεξαμενής, η οποία εξαρτάται από την κυταρικότητα και από την ορίμανση. Και αυτά τα δύο επηρεάζονται από το maturation RS, σε οποιοδήποτε στάδιο, και τη μειωμένη παραγωγή. Σε κατάσταση ιδιωτεροπαινίας που έχουμε μυελική ανεπάρκεια, ο κίνδυνος λίμωξης είναι πολύ σημαντικός όταν τα ουδετερόφυλλα είναι από 200 έως 500 ή κάτω από 200, γιατί υπάρχει πολύ σοβαρός κίνδυνος λίμωξης και ασθενείς με πυρετό και με αυτόν τον αριθμό των ουδετεροφύλων, με αυτή την ουδετεροπαινία τη σοβαρή, θα πρέπει να εισάγονται σε νοσοκομεία. Εδώ φαίνεται η απουσία τελείως των ουδετεροφύλων του περιφερικό αίμα, καθώς και επίσης το maturation στο στάδιο του προμυελού κυττάρου, σε ένα κορίτσι 3 ετών με λίμωξη. Ένας αιματολόγος, ο οποίος αντιμετωπίζει ένα παιδί με οδοτεροπαινία, τα συμπτώματα μπορεί να τον οδηγήσουν να υποψιαστεί την αιτία. Όταν έχουμε υποτροπιάζοντες πυρετούς, μπορεί να έχουμε μια κυκλική οδοτεροπαινία, μια αυτοάνωσα νόσης ή μια κακοήθεια. Οι ουλίτιδες βάζουν την υποψία χρόνιας ιδιωτεροπαινίας, τα στοματικά έλκη συγγενούς ιδιωτεροπαινίας, ο πόνος, ο κοιλιακός, βακτηριακή λίμωξη στο έντερο. Η παρουσία αποστημάτων δείχνει ότι η μυλική δεξαμενή είναι επαρκής, διότι μπορεί να βγάζει και να αντιμετωπίζει και να οργανώνει τα αποστήματα. Η σπλήνομεγαλία, κυρίως μέσα σε μια χρόνια φλεγμονή, όπως η ταχύτητα καθίζησης και η CRP, η πρωτεΐνη οξείας φάσης, καθορίζουν μια λίμωξη. Η μονοκυτάρωση μπορεί να βρεθεί στην συγγενή ουδετεροπαινία. Το ιστορικό, το προηγούμενο ιστορικό, και αν υπάρχουν και δυσμορφίες, μας οδηγούν σε γενετικά σύνδρομα. Ο κίνδυνος λίμωξης σε σχέση με τον τύπο της ιδιωτεροπαινίας καθορίζεται από την επάρκεια της μυελικής δεξαμενής. Όταν έχουμε φυσιολογικό μυελό, ο κίνδυνος ιδιωτεροπαινίας είναι πολύ χαμηλός. Όταν όμως έχουμε έναν μυελό
επηρεασμένο, ο κίνδυνος λίμωξης είναι πολύ μεγάλος. Συνοψίζοντας λοιπόν, ως ιδιοτροπανία ορίζουμε τον απόλυτο τον αριθμό των ορθοτροφύλων κάτω από 1500, για όλες τις ηλικίες, εκτός των εγνώων και των βρεφών που παραδικά είναι αυξημένα και των ειδικών πληθυσμών που είναι ελαφρώς ελαττωμένα. Η εικόνα του περιφερικού αίματος δεν αντικατοπτρίζει πάντοτε τη μυελική επάρκεια και τη δυνατότητα απόδοσης ιδιοτροφύλων στους ιστούς και κατά επέκταση την προστασία κατά των λοιμώξεων. Μπορεί να είναι συγγενής ή επίκτητη. Οι λοιμώξεις, φάρμακα, νοσολογικές διαταραχές είναι οι συχνότερες αιτίες. Οι ιδιοτεροπενείς συγγενούς αιτιολογίες είναι σπάνιες, απαντούν μόνο στα βρέφη και στα παιδιά. Η επικινδυνότητα για τον ασθενή είναι συνάρτηση του τύπου της ιδιοτεροπενείας, της κατάστασης του μυελού των οστών και της αριθμητικής και ποιοτικής επάρκειας των ιδιοτεροφύλων. Σε ουδοτεροπενείες με μειωμένη μυελική παραγωγή, με επηρεασμένη τη μυελική δεξαμενή, είναι οι ουδοτεροπενείες η πρωτοπαθής, η σοβαρή, η βαριά συγγενής ουδοτεροπενεία, το Swarm-Diamond σύνδρομο και η κυκλική ουδοτεροπενεία. Η δευτεροπαθής είναι λόγω της μυελοερήμωσης του λόγω χημειοθεραπείας ή φαρμακευτικής αιτιολογίας ή διατροφικής αιτιολογίας, καθώς και υιογενούς αιτιολογίας. Οι ουδετεροπενείες με φυσιολογικές αποθήκες των ουδετεροφύλων στο μυελό είναι η μη ανοσολογικού τύπου χρόνια καλοήθης ουδετεροπενεία, η οικογενής ουδετεροπενεία, καλοήθης ουδετεροπενεία και αυτή, η αυτοάνωση ουδετεροπενεία, η αλλοάνωση, η drug-induced ουδετεροπενεία, αυτή που συνδέεται με λοιμώξεις και ο υπερσπληνισμός. Η αντιμετώπιση της ουδετεροπενείας εξαρτάται από την αιτιοπαθογένεια και περιλαμβάνει την πρόληψη των λοιμώξεων, την οδοντιατρική φροντίδα, την αντιβακτηριακή στοματική υγιεινή και την επιθετική αντιβακτηριακή θεραπεία επιπυρετού. Πρέπει να γίνεται λογική χρήση των αυξητικών παραγόντων σε επιλεγμένους ασθενείς με ανεπάρκεια της μυελικής δεξαμενής. Η θεραπεία με αυξητικό παράγοντα δεν συστήνεται σε όλες τις περιπτώσεις ιδιοτεροπενείας. Η χορήγηση πρέπει να γίνεται με σύνεση. Σε αυτούς που έχουν πολύ πρόημο maturation arrest και αυξημένο κίνδυνο λίμωξης, νοσηρότητα και θνητότητα. Η διαγνωστική προσέγγιση θα γίνει με πολύ εύκολο τρόπο, μια γενική αίματος για να διαπιστώσουμε τον απόλυτο αριθμό των ιδιοτεροφύλων. Θα κάνουμε ταχύτητα καθίζηση CRP για να δούμε αν υπάρχει κάποια λίμωξη, αυτοαντισώματα για να δούμε αν υπάρχει κάποιο αυτοάνωσο νόσημα, B12 για να δούμε αν υπάρχει έλλειψη, μυελό και βιοψία και κυταρογενετική για να δούμε αν υπάρχουν ευρήματα που υποστηρίζουν μια κακοήθεια. Οπωσδήποτε ένα γενετικό τεστ με σύγκρονση του DNA για να δούμε γενετικές διαταραχές και έλεγχος αυτοαντισωμάτων ή αλλοαντισωμάτων. Τώρα, ο παιδίατρος τι μπορεί να κάνει. Κάνει μια γενική αίματος και θα εξετάσει να κάνει μια πολύ καλή κλινική εξέταση, να διαπιστώσει αν υπάρχουν υποτροπιάζουσες λοιμώξεις, υποτροπιάζοντας στοματικά έλκη, ένα πολύ καλό ιστορικό, και μπορεί να στείλει, αν υπάρχει δυνατότητα, αντιδετεροφιλικά αντισώματα. Σε υποψία ουδετεροπενείας, μετά από λοίμωξη, ο παιδίατρος θα πρέπει να επαναλάβει τη γενική αίματος σε 3-4 εβδομάδες. Αν το ουδετερόφιλο παραμένουν χαμηλά, ο ασθενής έχει ανακάμψει, επαναλαμβάνουμε πάλι τη γενική σε 3-4 εβδομάδες, δηλαδή παρακολουθούμε συνολικά τον ασθενή περίπου 2 μήνες. Και αν τα ευρήματα της ουδετεροπενείας παραμένουν, ενώ ο ασθενής είναι καλά, θα πρέπει να το παραπέμψει τον ασθενή σε αιματολόγο. Πότε ανησυχούμε? Όταν τα ουδετερόφυλλα είναι κάτω από 500, έχουμε πυρετό, οπότε
σημαίνει εισαγωγή στο νοσοκομείο, ενδοφλέβη, αντιβίωση, καλλιέργειες αίματος. Όταν έχουμε νησυχτικό ιστορικό, με υποτροπιάζοντας πυρετούς, νυχτερινούς υδρότες, απώλεια βάρος, λεμφοδανίτιδα, οστικά άλγη, μια εξέταση κλινική η οποία μας ανησυχεί, λεμφαδανοπάθεια και όργανο μεγαλεία, και πότε παραπέμπουμε τον ασθενή μας με υδροτροπενία, όταν τα ουδετερόφυλλα είναι σταθερά κάτω από 1000, ιστορικό λοιμόξεων, έχουμε μια ήπια ουδετεροπενία, όμως με ιστορικό σημαντικών λοιμόξεων, ή αν έχουμε ένα ύποπτο ιστορικό και ευρήματα που δεν υποχωρούν, όπως αναμένεται σε μια ιογενή λοίμωξη. Εδώ είναι ο αλγόριθμος της διαγνωστικής προσέγγισης της ουδετεροπενίας. Δεν θα μείνω, διότι τα ανέπτυξα όλα αυτά. Και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την υπομονή σας, να με παρακολουθήσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κίτρα για την τόσο έτσι εμπεριστατωμένη παρουσίαση αυτού του θέματος. Εγώ έτσι από την πλευρά του Γενικού Παιδιάτρου θα ήθελα να πω ότι ερχόμαστε πιο συχνά αντιμέτωποι με τις επίκτητες ουδετεροπενίες μετά από λοιμώξεις. Στη βρεφική ηλικία, αρκετά συχνά μετά από λίμωξη από ερπιτοϊό τύπου 6, το ευνίδιο εξάνθημα, και σε μεγαλύτερα παιδιά μετά από λίμωξη από EBV, ενώ επίσης αρκετά συχνά σε υγιή βρέφη μπορεί να διαπιστώσουμε σε ένα τυχαίο έλεγχο ουδετεροπενία, που στη συνέχεια μετά από διαγνωστικό έλεγχο θα επιβεβαιώσουμε ότι πρόκειται για αυτοάνωση ουδετεροπενία. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Κίτρα, όταν σε έναν τυχαίο έλεγχο που κάνουμε σε ένα παιδί στα πλαίσια ενός check-up, που δεν έχει ιστορικό λίμωξης, διαπιστώσουμε ουδετεροπενία χωρίς άλλα ευρήματα από την κλινική εξέταση, ποιο είναι το χρονικό περιθώριο που θα δώσουμε για να στείλουμε έλεγχο για τα αντιουδετεροφιλικά αντισώματα ή για κάποιον άλλον επιπρόσθετο έλεγχο? Εξαρτάται ποια ηλικία. Ποια είναι η ηλικία του παιδιού. Μεταξύ 1 και 2 ετών, που αρκετά συχνά γίνεται το πρώτο check-up. Ναι. Ωραία. Δεν ανησυχούμε ιδιαίτερα. Θα του δώσουμε... Καταρχάς, θα επαναλάβουμε τη γενική αίματος για να διαπιστώσουμε ότι πράγματι το παιδί έχει μια ουδετεροπενία. Εξαρτάται πόσο σοβαρή είναι η ουδετεροπενία που έχει. Αν είναι κάτω από 500 πολυμορφοπύρηνα, κάτω από 200, από εκεί αρχίζουμε να ψαχνόμαστε. Αν είναι μια ήπια ουδετεροπενία, η οποία κυμαίνεται από τα 500 μέχρι 1000 ουδετερόφυλλα, που είναι σύνηθες σε αυτή την ηλικία, ίσως θα περιμένουμε ένα δίμηνο να την επαναλάβουμε και αν επιμένει θα στείλουμε τα αυτοαντισώματα, που είναι πολύ συχνή η αυτοάνωση θρομβοπενία. Εάν δεν βρούμε αυτοαντισώματα τότε, και επιμένει ουδετεροπενία, τότε πρέπει να προβούμε, όπως είπα, σε άλλες εξετάσεις και ίσως χρειαστεί να κάνουμε και ένα sequencing του DNA. Μήπως υποβόσκει κάποια σοβαρή γενετική διαταραχή. Και μάλιστα, είπατε ότι είναι τελείως φυσιολογικό το παιδί. Αν έχει και ορισμένες δυσμορφίες που μας βάζουν υποψίες σε γενετικά σύνδρομα, εκεί θα πρέπει να ενεργοποιηθούμε άμεσα. Επίσης, ένα παιδί στο οποίο επιβεβαιώσουμε αυτοάνωση ουδετεροπενία με τα αντιουδετεροφιλικά αντισώματα. Σε κάθε εμπείρετο είμαστε υποχρεωμένοι να στέλνουμε γενική αίματος, και αν η ουδετεροπενία του είναι βαριά, κάτω από 500, απαιτείται εισαγωγή στο νοσοκομείο? Βεβαίως. Πρέπει να σε εμπείρετο κάνουμε μία γενική αίματος. Αν η ουδετεροπενία είναι κάτω από 500, συστήνεται άμεση εισαγωγή σε νοσοκομείο για να πάρει αντιβίωση, να παρθούν καλλιέργειες, γιατί μπορεί να έχουμε ένα παιδί που μπορεί να φαίνεται και στην όψη του, να έχει εμπείρετο, να φαίνεται κλινικά καλά, να μην έχει ιδιαίτερα ευρήματα, αλλά αυτό το παιδί πάντοτε είναι σε κίνδυνο να αναπτύξει συμπτικό σοκ. Οπότε πρέπει άμεσα να κάνει εισαγωγή σε νοσοκομείο για να πάρει αγωγή. Και εκεί έχει ένδειξη και ο αυξητικός αιμοποιητικός παράγοντας? Στο νοσοκομείο. Μία άλλη ερώτηση, έτσι, η οποία δεν αφορά τον αριθμό των ουδετεροφύλων, αλλά τη μορφολογία τους, που πιθανά σχετίζεται με δυσλειτουργία, που πολλές φορές μας λέει η κυρία Σταμουλακάτου ότι μπορεί να διαπιστώσει σε πλακάκι γενικής αίματος, είναι τα ουδετερόφυλλα Πέλγκερ. Ναι, αυτά με αυξημένη κοκκίση, τα Μπέλγκερ Χουαέτ.
Εντάξει, νομίζω αυτό που θα μας καθοδηγήσει ιδιαίτερα είναι η κλινική εικόνα του παιδιού και ο αριθμός των ουδετεροφύλων. Βέβαια, παίζει σημαντικό ρόλο και η ποιότητα, η λειτουργικότητα των ουδετεροφύλων. Μπορεί να έχουμε αυξημένο αριθμό και να υπολείπονται λειτουργικά τα ουδετεροφύλλα. Πάντοτε το εργαστήριο μας βοηθάει. Και πόσο χρειάζεται να τα ψάξουμε αυτά τα παιδιά όταν τα Εγώ επ' αυτού θέλω να πω ότι έχουν μεγάλη σημασία τα Pelger, τα πραγματικά Pelger, και γιατί έχουμε και τα ψεύδο Pelger, τα οποία βρίσκουμε σε διάφορες ιώσεις. Αλλά τα πραγματικά Pelger, εκτός ότι δεν έχουν καλούς πυρήνες, μοιάζει πάρα πολύ το ουδετερόφυλλο σαν να είναι ραβδοπύρινο, δεν έχουν κόκκωση. Αυτό τα καθιστά ιδιαίτερα επικίνδυνα και αν το ξέρουμε αυτό και σε απλές ουδετεροπαινίες πρέπει να καλύπτεται το παιδί. Δεν μπορούμε να τα αφήνουμε έτσι γιατί αυτά τα παιδιά δεν έχουν καλή άμυνα. Επομένως, έχει μια σημασία να βλέπουμε λίγο σημασία. Την... Είναι πολύ σωστό αυτό που λέει η κυρία Στουμουλακάτου. Συνήθως στις λοιμώξεις έχουμε αυξημένη κοκκίωση. Και εκεί βλέπουμε τη δυνατότητα αντίδρασης των ουδετεροφύλων. Δεν υπάρχουν κοκκίωση αυτά. Όταν δεν έχουν κοκκίωση, σημαίνει ότι λειτουργικά δεν είναι καλά. Τώρα, κατά πόσο θα δώσει κανείς αντιβίωση, εξαρτάται η κλινική εικόνα και το... Ο τύπος της ουδετεροπαινίας που έχουμε. Και κάτι, από κάτι άλλο εξαρτάται. Αν έχουμε πόσα Pelger έχει. Γιατί αν αυτά είναι 10% είναι άλλο, αν είναι 80% είναι άλλο. Αυτό το παιδί δεν κάνει καλή άμυνα. Σωστό. Δεν έχουμε κάποια άλλα ευρήματα όμως. Ναι, στον κλινικό. Σίγουρα. Δεν έχουμε κάποιες ερωτήσεις. Έτσι, εγώ κάτι άλλο ήθελα να πω. Ήθελα να θυμίσω λίγο, επειδή και εμείς βλέπουμε πολύ συχνά ουδετεροπαινίες, γιατί είναι κάτι πολύ συχνό στην παιδική ηλικία, το σύνδρομο του νοθρού ουδετερόφυλου. Όπως είπε η κυρία Κίτρα, είναι πάρα πολύ σημαντική η αποθήκη των ουδετεροφύλων στους ιστούς. Αυτά που υπάρχουν στους ιστούς έχουν λόγο που υπάρχουν εκεί και έχουν λόγο κάποια στιγμή που θα βγουν για να καλύψουν κάποια πράγματα που χρειάζεται ο οργανισμός. Είναι κάποια παιδιά λοιπόν τα οποία πάνε και έρχονται στους παιδιάτρους και στα εργαστήρια με ένα αριθμό ουδετεροφύλων οριακό. Είναι λίγο χαμηλός, αυξάνει λίγο, ξανά πάλι λίγο χαμηλός. Αυτά τα παιδιά καλά είναι να τα βλέπει κανείς επάνω σε λίμωξη. Εάν επάνω σε λίμωξη έχουν απελευθερώσει ουδετερόφυλλα, έχουν βγάλει ουδετερόφυλλα στην περιφέρεια, που σημαίνει έχει δουλέψει ο μηχανισμός για να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει για τη λίμωξη, τότε λέμε ότι αυτά τα παιδιά δεν έχουν ιδιαίτερο φόβο και έχουν αυτό το σύνδρομο του νοθρού ουδετερόφυλλου που δεν ξέρουμε για ποιο λόγο δεν τα βγάζει στην περιφέρεια όπως τα άλλα ουδετερόφυλλα. Και πάλι όμως δεν μπορούμε να μετρήσουμε την ιστική δεξαμενή των ουδετεροφύλων. Την ιστική, τα ουδετερόφυλλα τα οποία είναι στους ιστούς. Δεν μπορούμε να τα μετρήσουμε, ούτε την προσέλευση των ουδετεροφύλων στους ιστούς. Αυτό θα... Στην περιφέρεια, στην κυκλοφορούς. Πολλές φορές μπορούμε να δούμε ουδετεροπαινία και να μην έχουμε στην ουσία ουδετεροπαινία, γιατί έχουν κολλήσει τα ουδετερόφυλλα στα τυχώματα των αγκείων. Και να ανησυχούμε και να παρακολουθούμε το παιδί και να κάνουμε συνεχώς γενικές αίματος, να έχουμε μια ψευδώς θετική ουδετεροπαινία. Σας ευχαριστώ πολύ.